1995 η διαχείριση των επικίνδυνων αποβλήτων στην Ελλάδα βρίσκεται ακόμα σε πρώιμο στάδιο. Τότε ο Νίκος Κλεισιώτης, ο Αντώνης Κλεισιώτης και ο Μάνθος Διαμαντίδης ιδρύουν την Σούκελας, μεταφέροντας τεχνογνωσία από την αντίστοιχη γερμανική εταιρεία, ώστε να δώσουν λύσεις σε θέματα διαχείρισης επικίνδυνων αποβλήτων που άρχισαν να προκύπτουν στην ελληνική βιομηχανία. Σταδιακά η εταιρεία αποκτά τις απαραίτητες αδειοδοτήσεις και το κατάλληλο επιστημονικό προσωπικό, ώστε να αντιμετωπίσει τις ανάγκες διαχείρισης ενός μεγάλου εύρους επικίνδυνων αποβλήτων, ενώ είναι από τις πρώτες εταιρείες που άρχισαν την εξαγωγή αποβλήτων μέσω της διασυνοριακής μεταφοράς. Στις αρχές του 2000 η εταιρεία αυτονομείται, ενώ συνεχίζει παράλληλα τη συνεργασία της με εγκαταστάσεις σε διάφορες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την οριστική διάθεση αποβλήτων. Το 2010 προχωρά στην εξαγορά του ελληνικού τμήματος της πολυεθνικής Safety Clean, εξασφαλίζοντας νέες εγκαταστάσεις στον Ασπρόπυργο. Το 2012 προχωρά στην αδειοδότηση των εγκαταστάσεων του Ασπροπύργου για την προσωρινή αποθήκευση επικίνδυνων αποβλήτων. Σήμερα η ΣΟΥΚ αποτελεί μια πλήρως αδειοδοτημένη εταιρεία στη διαχείριση αποβλήτων, στην αποξύλωση και διαχείριση αμοιάντου και σε ποικίλα περιβαλλοντικά έργα, έχοντας συγκεντρώσει πολυετή εμπειρία, κατάλληλο επιστημονικό προσωπικό και στρατηγικές συνεργασίες που εξασφαλίζουν λύσεις σε κάθε περιβαλλοντικό πρόβλημα της σύγχρονης εποχής. Καθοριστικό ρόλο στη δουλειά μας διαδραματίζουν οι άνθρωποι που στελεχώνουν την εταιρεία και μοιράζονται την ίδια φιλοσοφία και το όραμά μας. Το ανθρώπινο δυναμικό της ΣΟΥΚ απαρτίζεται από εξειδικευμένους χημικούς, μηχανικούς και περιβαλλοντολόγους, καθώς και από έμπειρο τεχνικό προσωπικό και αποτελεί την εγγύηση για το σχεδιασμό και την εκτέλεση κάθε έργου που μας ανατίθεται. Στη ΣΟΥΚ στοχεύουμε πάντα στην παροχή άριστων υπηρεσιών και στην οικοδόμηση και διατήρηση μιας μακροχρόνιας σχέσης εμπιστοσύνης με τους συνεργάτες μας. Όραμά μας είναι να ξεχωρίζουμε πάντα, προσφέροντας αποτελεσματικές και αξιόπιστες λύσεις σε κάθε πρόβλημα διαχείρισης αποβλήτων που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε. Η αποστολή της εταιρείας μας δεν περιορίζεται στην πλήρη και συνεχή παροχή υπηρεσιών υψηλού επίπεδου, αλλά επεκτείνεται στην κοινωνική μας ευαισθησία, στην ευθύνη και στην καθημερινή συμμετοχή μας στην προσπάθεια για την περιβαλλοντική αναβάθμιση.